Θανάση, σου υπενθυμίζω ότι έχεις κερδίσει δώρα συνολικής αξίας 101.000 δραχμών 500. Πώς αισθάνεσαι? Ευχαριστημένο. Λοιπόν, για να προχωρήσουμε στο τρίτο γύρο του παιχνιδιού, θα σου εξηγήσω τι γίνεται. Θα ακούσεις 13 μελωδίες, οι οποίες κάθε μία θα παίζεται για maximum 10 δευτερόλεπτα. Καλείσαι λοιπόν σε 60 δευτερόλεπτα να αναγνωρίσεις όσες δυνατόν περισσότερο μελωδίες και να μας πεις τους σωστούς τίτλους. Εάν είσαι σίγουρος, ακούγοντας μία μελωδία, ότι δεν τη ξέρεις, μη διστάσεις να σταματήσεις το κουμπί, να σταματήσει ο χρόνος και να περάσουμε στην επόμενη. Και αν έχει περισσέψει το τέλος του χρόνος, τότε έχεις δικαίωμα να επανέλθεις στις μελωδίες. Φέρνω το φάκελο με τις σωστές απαντήσεις. Κουράγιο, Θανάση. Ας ξεκινήσουμε. Μυρτιά. Πολύ σωστά. Ας συνεχίσουμε με το δεύτερο κομμάτι. Ρολόι κομπολόι. Μπράβο, σωστό. Συνεχίζουμε. Άστρο της Ανατολής. Κύριε Πλέσσα, Άστρο της Ανατολής. Το δεχόμαστε? Το δεχόμαστε. Συνεχίζουμε. Δελφίνι, δελφινάκι. Το πέμπτο κομμάτι. Θα σε πάρω να φύγουμε. Μπράβο. Το έκτο κομμάτι, παρακαλώ. Αγάπη που γίνες δίκο που μαχαίρι. Χαρητήρια. Το έβδομο κομμάτι. Είμαι αητός χωρίς περά. Το όγδο. Τα γαλάζια σου γράμματα. Συνεχίζουμε με το ένατο. Σε αυτή τη γειτονιά. Δεκατρία δευτερόλεπτα ακόμα έχεις, Θανάση, και ακούμε το 10ο κομμάτι. Ζω. Το 11ο κομμάτι. Λευτέρη. Άλλα 7 δευτερόλεπτα και μας μένουν ακόμα 2 μελωδίες. Ας ακούσουμε την 12η. Το μονοπάτι. Ωραία. Το δεχόμαστε. Τι κρίμα είναι ο αληθινός τίτλος, αλλά και το μονοπάτι το δέχεται ο κ. Πλέσσας, μου κάνει νόημα. Δείχνει μεγάλη επίοικια σε αυτό το παιχνίδι. Είναι το πρώτο παιχνίδι. Κύριε Πλέσσα, συγγνώμη, αλλά αυτό δεν θα ξαναεπαναληφθεί. Αλλά επειδή, όπως είπα, είναι το πρώτο παιχνίδι, το δέχομαι. Ο χρόνος τέλειωσε και ακούμε τι κέρδισες, Θανάση. Με τις 12 επιτυχίες κερδίζετε 2 αεροπορικά εισιτήρια Le Retour στην Κύπρο με τις κυπριακές αερογραμμές.